υπηρεσίες αλλά και την άμεση επικοινωνία, αλλά δυστυχώς η κατάχρησή του μπορεί να προκαλέσει πολλά προβλήματα όπως είναι ο εθισμός. Πού όμως εθιζόμαστε εμείς οι άνθρωποι στην δική μου ηλικία? Συνήθως στα social media, στη δική σας ηλικία, συνήθως στα παιχνίδια. Πρέπει να προσέχουμε πάρα πολύ έτσι ώστε να διαπιστώσουμε στην αρχή του προβλήματος και να το καταπολεμήσουμε και να αναζητήσουμε βοήθεια. Η υπερβολική χρήση και η μονομανία και η παραμέληση βασικών μας υποχρεώσεων, αλλά και η απομόνωση και η εφορία και οτιδήποτε άλλο, είναι κάποια από τα σημάδια που είναι τα πρώτα σημάδια της εξάρτησης στο διαδίκτυο. Μπορεί να οδηγηθούν σε πονοκεφάλους και ψηλότερα αυθαπερμών και σε διάφορα σωματικά προβλήματα, διατροφικές διαταραχές, δηλαδή η διαφορά στη διατροφή μας πια, το ότι δεν τρώμε σωστά, γιατί όλη την ημέρα είμαστε μπροστά σε έναν πολεμιστή και παίζουμε παιχνίδια, καταλαβαίνετε ότι προκαλεί ακόμα και διαταραχές ύπνου, μυοσκελετικές παθήσεις, μειωμένη αθλητική δραστηριότητα, αλλά και οδηγούμαστε και σε λιμικαρνίες και παραμέληση προσωπικής υγιεινής. Υπάρχουν παιδιά τα οποία έχουν φτάσει να νοσηλευτούν στο παιδό με σημάδια εθισμού, σε προχωρημένο στάδιο μάλιστα, όπου τα παιδιά αυτά επί ώρες, μπορεί και ολόκληρες μέρες, ήταν μπροστά στον υπολογιστή τους, γιατί παίζοντας ένα παιχνίδι ρόλο δεν μπορούσαν να το σταματήσουν. Έπρεπε ο ήλιο-άστος να μην πεθάνει, έπρεπε ο ήλιο-άστος να συνεχίσει να παίζει στο παιχνίδι, οπότε δεν σηκωνόντουσαν ούτε για να κοιμηθούν, ούτε για να φάνε, ούτε για να πάνε στο σχολείο. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι θα πρέπει όλα τα παιδιά να έχετε στο μυαλό σας ότι υπάρχει και ζωή μακριά από τον υπολογιστή, ότι πρέπει όλα να γίνονται με μέτρο. Πρέπει το παιχνίδι που κάνατε παλιά στη γειτονιά να είναι το ίδιο. Δεν πρέπει να κλείνεστε στο σπίτι και να κλείνεστε μόνοι σας σε ένα δωμάτιο παίζοντας όλη την ημέρα. Γιατί αυτό μπορεί να οδηγήσει σε ένα δωμάτιο νοσοκομείου όπου θα βρίσκεστε εκείνος εξελεγόμενοι. Ο εθισμός είναι πρόβλημα. Είναι αρρώστια η οποία μπορεί να σας οδηγήσει πολύ σε άρρωστες συνέπειες. Και